χέρια νηστεία. Μπιστέκια. Μπιστέκια. Λεφτά. Λεφτά. Δώσε τα λεφτά σου. Δώσε τα λεφτά σου. Δεν έχω ματονάγιο. Πες μου που είναι. Δεν έχω ματονάγιο. Δεν έχω. Πες μου που είναι, μην με κοροϊδεύεις. Δεν έχω ψυχή μου πριν Μην λίγη. μου δίνεις ψέματα. Πες μου κουτάκι. Πριν λίγη ώρα πέρασε ένας συνάδελφός σου να σε χαρώ 12 και 20. Δώσε τα λεφτά σου, μην με κοροϊδεύεις. Δεν έχω ματονάγιο. Δώσε μου, με κοροϊδεύεις. Πες μου που είναι τα λεφτά. Δεν έχω ματονάγιο. Δώσε μου τα. Δεν Πες μου έχω. που είναι, πού τα. Δεν έχω. Δεν έχω ψυχή μου. Πριν λίγη ώρα πέρασε ένας συνάδελφός σου και μου τα πήρε 12 και 20. Τι 12 και 20 κυρά μου. Με κοροϊδεύεις. Η ώρα είναι 11. Δεν σου λέω για την ώρα. 12 ευρώ είχα και 20 λεπτά ψυχή μου. Να ματονάγιο. Δεν έχω, σου λέω, ψυχή μου. Λες ψέματα. Όχι, όχι. Τα λεφτά σου είναι αφέρα στο κεφάλι. Ματονάγιο, δεν έχω, σου λέω. Πεινάσαι, φάε το μπιφτέκι. Μεγάλο. Είναι μεγάλο. Μου κάντε μια σήμερα. Είσαι φτωχός σου σε ψυχή μου, Φάε να σε χαρώ. Περνάς, από ό,τι βλέπω, περνάς κι εσύ μια χρήση, Μου βάλανε λουκέτο στο μαγαζί. Σου βάλανε λουκέτο στο μαγαζί. Μου το κλείσανε. Άτιμοι, σου κλείσανε το μαγαζί. Έχεις δίκιο ψυχή μου, αφού σου κλείσανε το μαγαζί. Τι να κάνεις κι εσύ και είσαι και νηστικός, ψυχή μου. Φάε μάτια μου, φάε. Άρα γιαγιά. Είσαι η μόνη που μου έδειξες κατανόηση. Τι να κάνω η κουτσούπο. Να σε φιλήσω γιαγιά. Μπράβο ψυχή μου, έχουνε να με φιλήσουνε από το Μάη μήνα. Από το Μάη. Ναι, του 1951. Δύσκολα συμπαθώ ανθρώπους. Έτσι, Αλλά εσένα σε συμπάθησα. Να σε καλά ψυχή μου. Να σε καλά. Έχεις τίποτα άλλο να φάμε? Ναι ψυχή μου, έχω 2-3 εφημερίδες. Εφημερίδες? Με κοροϊδεύεις? Όχι, όχι με τον Άγιο. Εφημερίδες ψυχή μου, δεν το ξέρεις. Μα μου λες να φάω εφημερίδες? Εφημερίδες τώρα δεν βάζουν DVD και CD όπως έχουν παλιά. Το περίμενα να δεις. Να ψυχή μου, τούτη η εφημερίδα έχει, να, ένα ολόκληρο ψάρι. Και είναι και τσιμερός λέει. Να το, ψάρι έχει. Τούτη η εφημερίδα μάτια μου, έχει κοτόπουλο. Να το, να. Μπούτι από κοτόπουλο. Τώρα δεν βάζουνε CD ψυχή μου. Βάζουνε μπούτι από κοτόπουλο για να που ο κόσμος πεινάει. Να μην το ξέρω να κλέψουμε κανένα περιπτεράκι. Κοίτα να δεις. Όχι ψυχή μου, θέλει να τα βάλω, να τα μαγειρέψω. Κρασί έχεις? Κρασί, όχι δεν έχω κρασί. Λοιπόν, βάλε το τσουκάλι, Ναι, και πάω να φέρω το κρασί. ναι, πάνε για κοντά σου. Έχω κι άλλη, περίμενε να δεις. Έχω κι τούτη έχει μπριζόλα. Να το, και είναι και φρέσκα. Ναι ψυχή μου, νάτι. Μπριζολίτσα, μια χαρά μπριζόλα είναι. Έχουμε λοιπόν, πρόσεχε με, έχουμε την μπριζόλα. Έχουμε το ψάρι, έχουμε και το κοτόπουλο. Τι θέλεις να σου μαγειρέψω ψυχή μου? Εγώ θέλω μπριζόλα. Μπριζόλα ψυχή μου, Βάλε το μπριζόλα. τσουκάλι, ετοίμασε. Ναι, πάνε για Και κοντά. πάω να φέρω λίγο κρασάκι. Να πας. The quantum of science. Κορεσκίστηκε σας σήμερα το φανήρι. Λοιπόν, πάμε γιατί δεν έχουμε άλλο μπιφτέκι. Λοιπόν, απλώς αφήνεις το πιστόλι και πέφτεις με τα μούτρα.